πόλη. Πάμε για τη δεύτερη κίνηση. Πάμε να περάσουμε τα εμπόδια. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο και στους οδηγούς. Κοιτάξτε τα ονόματά του Γεωργίου και τα Λαγκάς. Κοιτάξτε πώς περνάνε πάνω από τα Πηγιάρι δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ξεχώρισε, το πέρασε. Ο ένας στους κάτω, ο άλλος πάνω από τον λόγο και τώρα πάνω από την φύλλα. Σχετικά άνετα, πολύ άνετα και γρήγορα περνάνε και οι δυο τους φαίνεται είναι ιδιαίτερα εμπειρίες. Και ετοιμάζονται ήδη Κοσμάς και Μαυράκη. Μπράβο! Μ' αρέσει πάνω που είπα ότι και οι δύο θα περνάνε εύκολα τα εμπόδια.